Βιβλίο. Κύριε Γιαννόπουλε, πείτε μου κάτι, επειδή το βιβλίο... Καλημέρα πλέον. Πείτε μου κάτι, επειδή το βιβλίο υπήρξε αφορμή για κονταροχτυπήματα πολιτικά. Εσείς, πέστε μου κάτι, πώς αποφασίσατε να κάνετε επιμέλεια ενός κειμένου. Ελεύθερος άνθρωπος είστε, θα μπορούσα να σας δώσω και εγώ ένα βιβλίο και οποιοδήποτε. Αλλά εσείς διαισθανθήκατε ότι θα υπάρχει έτσι όλο το κονταροχτύπημα. Κύριε Δράγκα, γνωρίζετε ότι είμαι μέλος του Δικτύου για τα πολιτικά και κοινωνικά δικαιώματα. Το ξέρω πολύ καλά. Και εμείς, ξέρετε, έχουμε αυτή την αιμονή να υποστηρίζουμε τους πολιτικούς κρατούμενους, να εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας, να λέμε ότι ο κυρίαρχος λόγος είναι ένας ψευδής λόγος, να θεωρούμε ότι οι αλήθειες βρίσκονται μέσα στην καθημερινότητα, κύριε Τράγκα, στις διαδηλώσεις, στις συγκρούσεις, στις φτωχογειτονιές. Έχουμε αυτές τις αιμονές. Γιατί το λέτε αιμονές? Είναι αιμονές. Έτσι μας θεωρούν πια. Γιατί, επειδή κατηγορείστε από την δεξιά πλευρά, την κεντροδεξιά πλευρά, το θεωρείτε ότι είναι αιμονές? Δηλαδή το να... Εσείς καταρχάς θεωρείτε, εσείς θεωρείτε και είναι δικαίωμά σας ότι οι κρατούμενοι είναι πολιτικοί κρατούμενοι στον Κορυδαλό. Το δίκαιο έχει πάρει διαζύγιο από την νομιμότητα στην εποχή μας και εμείς θέλουμε να είμαστε με το δίκαιο. Είμαστε λίγο αιμονικοί σε αυτό. Εν πάση περιπτώσει λοιπόν, εμείς έχουμε ανακατευθεί με πάρα πολλές δίκες, στα κινήματα αλληλεγγύης. Εγώ ήμουν μάρτυρας υπεράσπισης του Δημήτρη Κουφοντίνα στη δίκη του 17 Νοέμβρη. Υποστήριξα την άποψη του δικτύου μας ότι 17 Νοέμβρη είναι μια οργάνωση παρτοδικής αριστεράς και ιδιοκόμενοι ως μέλη της είναι πολιτικοί κρατούμενοι. Και μέσα από αυτό δημιουργήθηκε μια ορισμένη σχέση. Αλληλογραφία, τηλέφωνα, δεν μπορεί να εγώ ποτέ να δω το Κουφοντίνα, ξέρετε. Όλοι οι κρατούμενοι έχουν κάποια δικαιώματα σε επισκεπτήριο. Εγώ έχω κάνει πολλές αιτήσεις στη φυλακή, στο Υπουργείο Δικαιοσύνης, ποτέ δεν δέχτηκαν. Εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή ο Κουφοντίνας αποφάσισε να βγάλει ένα βιβλίο. Και αποφάσισε να βγάλει ένα βιβλίο για να πει την αλήθεια. Το βιωματικό του, τη διαδρομή του, τη στάση του μέσα στο κίνημα. Το μεταπολιτευτικό κίνημα, το πολύμορφο κίνημα, το ένοπλο κίνημα, να κάνει έναν απολογισμό, να κάνει την αυτοκριτική του, να πει την άποψή του. Εγώ σε αυτό είμαι δίπλα, είμαι αλληλέγγυος, κύριε Δράγκα. Είπα, ναι, θα κάνω την επιμέλεια, όχι επαγγελματικά, δεν είμαι πελάτης που έχω δει, είμαι φίλος και σύντροφος. Και θα του κάνω και ένα πρόλογο. Για τη δική μου άποψη. Εγώ έχω διαφωνίες με τον Κουφοντίνα. Αλλά θεωρώ ότι είναι ένας αγωνιστής. Αυτά που ακούω τώρα για στιγμούς δολοφόνους, αιμοσταγείς που βρήκανε ένα πρόσχημα να κάνουν μια οργάνωση για να εκφράσουν τα αιμοσταγείς ένστικτα, τα θεωρώ, κύριε Τάκα, με τα συγχωρήσεις ως γενναία πράγματα, έτσι. Δηλαδή, αντί να σκοτώσει τη γυναίκα τους μέσα στο σπίτι, όπως κάνουν οι συνήθεις αστυνομικοί, ξέρετε, ας πούμε, πήραν, ας πούμε, και φτιάξανε μια οργάνωση. Δεν γίνονται έτσι. Είναι αγωνιστός, κάνανε μια πολιτική επιλογή, πήραν τα όπλα, σε συνθήκες αστικής δημοκρατίας, κατά τη γνώμη μου είναι λίγο αδίέξοδο αυτό. Εν πάση περιπτώσει όμως κάναν αυτό. Πείτε μου κάτι, θεωρείτε ότι η ένοπλη κριτική είναι λίγο αδίέξοδο ή είναι αδίέξοδο? Ακούστε να δείτε, εγώ έκανα την επιμέλεια και τον πρόλογο του βιβλίου. Το τι άποψη έχω για 17 Νοέμβρη και τα ένοπλα κινήματα, έχουμε πολύ χρόνο και χώρο να τα συζητήσουμε στο κίνημα. Εγώ αυτό που λέω τώρα είναι αυτό που λέμε εμείς ως δίκτυο. Εμείς θεωρούμε συντρόφους που κάνουν λάθος. Είναι μέσα στο κίνημα και γι' αυτό θα τους υποστηρίζω. Τον θεωρείτε πολιτικό κρατούμενο? Και να σας πω και κάτι. Τον θεωρείτε πολιτικό κρατούμενο, αγαπητέ κύριε Γιαννόπουλε, τον θεωρείτε πολιτικό κρατούμενο? Εννοείται, από το 2002, κύριε Τράγκα, είπαν πολιτικοί κρατούμενοι. Αλλά ξέρετε ποιο είναι το αστείο της υποθέσεως? Ότι τους θεωρούν και οι άλλοι πολιτικούς κρατούμενους. Η κυρία Μισέλα Σιμεκοπούλου, ξέρετε, η βαθμιά του Γκλίνσμπουργκ, τους θεωρεί πολιτικούς κρατούμενους. Γιατί αλλιώς γιατί θα τους αντιμετωπίζουν έτσι, τόσο πολιτικά? Γιατί στην απόφαση της δίκης για τη 17 Νοέμβρη, κύριε Τράγκα, ο κύριος Μαργαρίτης, αυτός ο αξιοσέβαστος πρόεδρος, επιστράτευσε ρητά του Λένιν, αν ήταν στιγμή εγκληματίας απλώς? Γιατί κάνανε ειδικές συνθήκες, γιατί κάνανε ειδικές δίκες, γιατί κάνανε ειδικές καταδίκες, κύριε Τράγκα? Και να σας πω και κάτι άλλο. Ποιοι μιλάνε τώρα ότι ο Κουφοντίνας καπηλεύεται το ΕΑΜ και τον ΕΛΑΣ? Ποιοι μιλάνε? Ο Κουφοντίνας θεωρεί ότι είναι παιδί αυτού του κινήματος και είναι. Με την άποψή του. Αυτοί που τα λένε, με συγχωρείτε, δεν θέλω να αδικώ κανέναν. Αλλά είναι απόγονοι των συλλόγων και των εκοφυτών. Μισούν την αριστερά, μισούν την αντίσταση, μισούν το κίνημα. Τα μισούν αυτά.
Τα μισούν. Και έρχονται και λένε, μα τώρα που Φωτίνας εκμεταλλεύεται τον Ελλάς, το Πολυτεχνείο, γιατί τότε δεν έγινε πόλεμος, δεν γίνανε πόνοι, δεν γίνανε πράγματα, δεν χύθηκε αίμα. Εμένα δεν μου αρέσει καθόλου το αίμα. Είμαι ένας πολύ φιλιρινικός, πολύ ήπειρος τύπος. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θα πάρουμε μια απόφαση ότι ο μόνος δίκαιος πόλεμος είναι ο πόλεμος των φτωχών ενάντια στους πλούσιους. Ο μόνος δίκαιος πόλεμος στην ιστορία. Ο Κουφοντίνας το έκανε με τον τρόπο του. Λίγο στρεβλό. Έχετε κάνει, αυτή την ώρα κάνετε μια κριτική, εγώ θα το πω έτσι, έντιμη κριτική, ταξική βέβαια, ταξική από τη δική σας πλευρά. Υπάρχουν και οι οικογένειες, φυσικά, ο καθένας από τη δική του. Και η κίνηση των ιδεών πρέπει να είναι απολύτως ελεύθερη. Και μη επιβεβλημένη. Θα είμαι ανατριχιαστικά ειλικρινής. Η ανθρώπινη ζωή είναι μοναδική και αναντικατάστατη. Γι' αυτό και είμαι κατά της ποινής του θανάτου. Όμως, τρελαίνομαι. Θυμώνω. Ενώ είμαστε άνθρωπος πολύ ήρεμος. Αυτοί που έχουν φτιάξει το ιδεολόγημα των παράπλευρων απολειών, που δεν σκέφτονται τίποτα, που δεν έχουν χύσει ένα δάκρυ για τη μάνα του Γρηγορόπουλου, της Κανελοπούλου, του Κουμί, του Καλτεζά, τώρα ξαφνικά είδανε τα θύματα. Εντάξει, μην μιλάμε για μονομέρεια. Δηλαδή αυτοί δεν μπορούν να μιλάνε για μονομέρεια, δεν μπορούν να μιλάνε για δολοφόνους. Είναι το καθεστώς των δολοφόνων. Είναι αυτό που νομιμοποιεί την κρατική βία και τρομοκρατία. Είναι αυτοί που σπρώχνουν ανθρώπους σε αυτοκτονίες. Είναι αυτοί που στέλνουν στρατούς στο Ιράκ και στο Αφγανιστάν. Είναι αυτοί που κάνουν τα φαρμακονίσια και τη Λαμπεντούζα. Τι μιλάμε τώρα για τη 17 Νοέμβρη, δηλαδή η 17 Νοέμβρη. Βάλε μια τελεία. Πες μου κάτι. Υπάρχει μια τάση βέβαια. Έρχεται και ένα βιβλίο από τον κύριο Σάβα Ξηρό σε μερικές μέρες από ό,τι γνωρίζω. Το οποίο βέβαια είναι και ένα βιβλίο που κατά το 1/4 τουλάχιστον έχει γίνει, όλο έχει γίνει με συμπαράσταση ειδικών επιστημόνων, από ό,τι ακούω. Αλλά γίνεται πλέον, έμαθα ότι σήμερα πουλήθηκε η πρώτη σειρά βιβλίων του κυρίου Κουφοντίνα. 10.000 βιβλία είδα στο διαδίκτυο. Άκουσα και εγώ ότι το βιβλίο βγήκανε, ναι, έχουν βγει από ό,τι έμαθα 10.000 βιβλία. Αυτά βέβαια είναι θέμα των εκδόσεων, δεν δικά μου, ότι εξαντλείται. Και να σας πω και κάτι, εξαντλείται γιατί καλύπτει και κάποια πραγματικά, ιστορικά, πολιτικά, πολιτιστικά, εκπαιδευτικά, μορφωτικά ενδιαφέροντα. Θέλει άλλο να μάθει τι έγινε. Έχει πει κάτι μέσα στο βιβλίο. Η ιστορία του Ένοπλου. Βέβαια, δεν προτείνουμε το βιβλίο του Κουφοντίνα να γίνει βιβλίο στα γυμνάσια και στα λύκεια. Γιατί όχι, δεν θα μπορούσε να γίνει. Αλλά θέλω να σου πω κάτι. Θέλω να μου επιτρέψεις να σου πω κάτι. Ναι. Ακούσα το πρωί σε μια κριτική που έκανε ο Νίκος ο Χατζηνικολάου να λέει κάτι. Το βιβλίο αυτό θα γίνει best seller. Έτσι πάει. Θα υπάρξουν χρήματα. Ο Οίκος Λιβάνη είναι ένας από τους ισχυρότερους. Και δεν μιλάω για τη δική σου συμμετοχή, η οποία είναι μια συμμετοχή, όπως είπες, πολιτικο-ιδεολογικά, ας πούμε, ανέλαβε μια επιμέλεια ενός βιβλίου. Ναι. Από εκεί και πέρα φιλικά. Από εκεί και πέρα λέει ο Χατζηνικολάου, γιατί δεν πρέπει να πάνε και κάποια λεφτά στον Αξαρλιάν, στην οικογένεια του Αξαρλιάν, για τον οποίο λέει ο ίδιος ο κύριος Κουφοντίνας ότι πραγματικά ήταν ένα λάθος μου. Ναι. Εκεί έχει στερήσει μια ζωή και μετά την πατσίζει λέγοντας ήταν ένα λάθος μου. Εκεί λοιπόν λέει λοιπόν ο άλλος, ο ψυχρός, ο δημοσιογράφος, γιατί να μην πάνε λεφτά. Καλά, δεν σε βάλω στα δύσκολα βραδιάτικα. Δεν είναι αν θέλεις, δεν έχεις και τον πρώτο λόγο για το που θα πάνε τα λεφτά. Καλή καρδιά. Αλλά απλώς σε ρωτάω. Αλλά τώρα δεν είναι αυτό που λέει, το άκουσα και εγώ αυτό που λέει ο Νίκος Χατζηνικολάου. Δεν είναι υποκριτικό. Δηλαδή, αν ο Φωτίνας έδινε 2.000 ευρώ στην οικογένεια Ξαρλιάν, δεν θα γινότανε όλος αυτός. Γιατί είναι ανάγκη να ανακοινωθεί. Όχι. Μισό λεπτό ρε Νίκο, είναι ανάγκη να ανακοινωθεί. Όχι, άλλο θέλω να δηλαδή πω. Άμα βγει από το ταμείο του Ηλία κάτι και πάει στην οικογένεια που έχασε το παιδί και για το οποίο αναγνωρίζει λάθος ο κύριος Κουφοντίνας, ο Κουφοντίνας είναι πρέπει να το ανακοινώσουμε, να το βγάλουμε και στο διαδίκτυο. Μας έκανε κάτι άλλο. Ζήτησε μέσα στη δίκη της 17 Νοέμβρη μπροστά στη μητέρα του Θάνου Αξαρλιάν συγγνώμη εκ μέρους της οργάνωσης και ίδια 17 Νοέμβρη
μετά την αποτυχημένη επιχείρηση κατά του Παλαιοκρασά, ζήτησε πάλι συγγνώμη. Θα το θεωρούσα, κύριε Τράγκα, πολύ φθηνό και λαϊκίστικο αυτό. Και ο Χατζηνικολάου είναι ένας έξυπνος άνθρωπος, έχει επιχειρήματα. Είναι ή υποδίεται τον υφάλιο, τέλος πάντων, αυτό είναι μια συζήτηση. Θα μπορούσε να πει κάτι άλλο, δηλαδή με συγχωρείτε. Οι οικογένειες των θυμάτων τρομοκρατίας αποζημιώνονται. Η 17 Νοέμβρη είπε ότι αυτό... Δεν είμαι πολύ βέβαιος, δεν είμαι πολύ βέβαιος, κύριε Γιαννόπλε. Αγαπητέ Νίκο, δεν είμαι πολύ βέβαιος γι' αυτό. Δεν ξέρω αν θα τρώνε... Στη μάχη αυτή που έγινε, αν θέλει όλο αυτό το αιματηρό διάδρομο, μαραθώνιο, δεν είμαι πολύ σίγουρος ότι αποζημίωνε, αποζημίωνε αυτό το κράτος που ξέρεις και ξέρω τις οικογένειες. Άλλο θέλω να πω, ότι η 17 Νοέμβρη ζήτησε συγγνώμη, ο Κουφοντίνα ζήτησε συγγνώμη. Από εκεί και πέρα, εντάξει, τώρα όλη η συζήτηση θα γίνει από το τι θα πάρει από το βιβλίο που φωτίζει. Όχι, όχι, προς Θεού, προς Θεού, προς Θεού. Όχι, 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 δεν το, δε, ποτέ δεν θα το θέσω έτσι. Ποτέ, όχι, όχι, ποτέ δεν θα το θέσω έτσι. Όχι, όχι, μην το βάζεις στην κουβέντα. Μην το βάζεις στην κουβέντα, εγώ δεν θα το θέσω έτσι. Όχι, μακάρι, μακάρι να έχει πολύ μεγάλη και οικονομική επιτυχία. Άλλο λέω. Ότι όπως ξέρεις και εσύ και εγώ, μερικά πράγματα γίνονται χωρίς ανακοινώσεις. Δεν ξέρω τι έχει γίνει χωρίς ανακοίνωση. Δεν χρειάζεται. Απλώς εγώ το έθεσα γιατί το άκουσα το ερώτημα μεταξύ άλλων. Μπορεί να συμφωνώ ή να διαφωνώ με όλα, αλλά το θέμα ότι είναι ουσιαστικό ερώτημα. Το να στυλιτεύεται η έκδοση του βιβλίου ως προσπάθεια. Δεν το συζητάω, όχι, δεν το συζητάω. Μην το βάζεις εκεί, δεν το συζητάω. 12 χρόνια στο Τελή, τα 2 χρόνια ήταν ολομόναχος. Η οικογένειά του είναι πάντοχη. Δεν υπάρχει βοήθεια. Έχουμε σταθεί όλοι δίπλα τους. Και να λέγεται τώρα ότι το κάνει για επιχείρηση. Ή να λέει ένα. Δεν το κάνει για επιχείρηση. Καλό, αλλά κουτό παιδί. Δεν το κάνει για επιχείρηση. Τέρμα. Δεν το κάνει. Δεν το πιστεύω. Μη μου το βάζει στη συζήτηση. Ναι, μη μου το βάζει στη συζήτηση. Εγώ μια άλλη άποψη δική μου. Άλλο, το ανέφερα και αυτό γιατί υπόθηκε και έχει κάποια βάση. Άλλο εγώ θέλω να πω, κύριε Γιαννόπουλε, μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Αν το κράτος ήταν ένα κράτος πραγματικά δημοκρατικό και πολιτικό και πραγματικά είχε αποζημιώσεις για όλα τα θύματα τρομοκρατίας, της κάθε μορφής τρομοκρατίας, για την οικογένεια Γρηγορόπουλου, Καλτεζά, για τον Αξαρλιάν, για τα θύματα του Φαρμακονησιού, για τους ανθρώπους που σκοτώνονται στα σύνορα. Θα έκανα μια συζήτηση. Βάλε μια τελεία. Το έχεις πει τρεις φορές. Έχει γίνει κατανοητό. Το είπες τρεις φορές. Νίκο, το επανέλαβες τρεις φορές. Νίκο, το επανέλαβες τρεις φορές. Οφείλω να σου πω κάτι όμως. Για να πάμε και σε κάτι για να κλείσουμε. Ναι. Είναι υπόθεση μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Εξαιτίας αυτής της κονταρομαχίας στα παράθυρα, εγώ προσωπικά τη θεωρώ ανούσια. Είχαμε τίποτα προβλήματα. Είχαμε προβλήματα. Ναι, όχι. Είχαμε προβλήματα. Δεν είναι πρόβλημα. Εντάξει, τα πράγματα, κύριε Τράγκα, είναι πολύ καθαρά. Έκανα και μια δήλωση, προφανώς την έχετε δει. Είναι πολύ καθαρά. Τα έχω δει όλα. Εγώ σε καμιά στιγμή δεν υπήρξα μέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Υπήρξα, είμαι μέλος του δικτύου φυσικά και της ομάδας ΡΟΖΑ, η οποία όταν αποφάσισε να ενταχθεί στο ΣΥΡΙΖΑ για να στηρίξουμε το δίκτυο, κάποια μέλη της ΡΟΖΑ μπήκαν στο ΣΥΡΙΖΑ, κάποια μείναμε απ' έξω για να στηρίξουμε και την ανεξάρτητη οργάνωση. Και θα σας πω ένα παράδειγμα. Φαντάζεστε σε αυτή τη συγκυρία να ήμουν μέλος, όπως λένε τώρα από τη Νέα Δημοκρατία και άλλοι, κορυφαίο στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, τι θα έχει γίνει. Κόλαση. Τώρα δεν γίνεται τώρα κόλαση. Εφιάλτης θα ήταν. Οπότε τι θα έχει συμβεί. Ή θα έχει γίνει ένας εφιάλτης, ή εγώ, επειδή θα ήμουν κορυφαίο στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, θα έπρεπε να μην κάνω τον πρόλογο του βιβλίου του Κουφοντίνα, οπότε να κάνω μια έκπτωση αρχών και να αλλάξει ο χαρακτήρας του δικτύου. Όχι, να μην αλλάξει, να μην κάνει έκπτωση αρχών. Και να προλογίζεις και να προλογίζεις όποιο βιβλίο θέλεις. Μπορεί να συγκρουόμεθα, μπορεί να συγκρουόμεθα σε 200 πολιτικές ιστορίες και θέσεις, αλλά το να κάνεις προλόγους σε βιβλία, κύριε Γιαννόπουλε, αγαπητέ Νίκο, να κάνεις όσους θέλεις. Και το κάνω με πολιτική επιλογή. Είμαι μεγάλος άνθρωπος πια, έχω ακούσει πολλά, δεν σκοπεύω να κάνω κάποια πολιτική καριέρα, δεν πειράζει, αβρίσκεται κανένας, δεν είναι αυτό. Νιώθεις πιεσμένος, ξέρεις. Σε βλέπω ότι αποφορτίζεσαι ψυχικά. Όχι,
Ένιωσε τα τελευταία 24 ώρα μία πίεση ειδική. Όχι. Βγαίνει στη φωνή, στη χρειά τη φωνή. Εκτός αν κάνω λάθος. Απλά τσαντίζομαι λίγο όταν ακούω κάποια πράγματα τα οποία είναι, δεν με οργίζουν, είναι αφόρητα. Δεν μπορεί ο άλλος να λέει, βλέπω. Εμείς δεν έχουμε ανάγκη να διαβάσουμε το βιβλίο ενός δολοφόνου. Γιατί ρε φίλε, σε υποχρέωσε κανείς να το διαβάσεις. Θα βγάζουμε τώρα στα βιβλία και τα πολιτικά φρονήματα ή το ποινικό μητρό των συγγραφέων. Δηλαδή, με αυτά τρελαίνομαι γιατί είναι ένας σκοταδισμός. Δεν με απασχολεί για μένα, κύριε Τράγκα. Εγώ δεν ούτε τι έχω να πάθω, ούτε τι έχω να χάσω. Ο Κουφοντίνας έδωσε μια μάχη και να σας πω θα του στοιχίσει. Γιατί βγαίνουν διάφοροι και λένε, α, δεν μεταμελείτε. Συνητεύουμε τη Μακρόνισο και τις δηλώσεις μετάνοιας, αλλά θέλουμε να μεταμελούνται. Δηλαδή τι, να αρνείται ο άλλος την ύπαρξή του, τη διαδρομή του, την υπόστασή του. Τους θέλουμε όλους απλά να είναι μέσα στο καθεστώς. Να γκρινιάζουν, να τσαντίζονται, να φρικάρουν, να διαμαρτύρονται φραστικά, να μην αντιστέκονται. Κοίταξε, θα υπάρχει πάντα το επιχείρημα της άλλης πλευράς. Θα υπάρχει πάντα το επιχείρημα της άλλης πλευράς ότι έχουμε και μια εκατόμβη νεκρών. 21, πώς είναι, 20-21, πώς είναι. Είναι λιγότεροι, δεν θέλω να κάνω συγκρίσεις, είμαι πολύ της ανθρώπινης ζωής. Σου ανέφερα είναι το επιχείρημα της άλλης πλευράς, ε. Μα ναι, αλλά είναι λιγότεροι από τους νεκρούς μόνο του Μαδέμ Λάκκο. Κύριε Τράγκα, δηλαδή να έχουμε μια συνέση των πραγμάτων. Νίκο, κάπου πρέπει όμως να μπει μια... Κάπου πρέπει να μπει, άκου να δεις, τα βιβλία να κυκλοφορούν ελεύθερα. Κάπου πρέπει να μπει, κάπου πρέπει να προσπαθήσουμε να βάλουμε, κάπου πρέπει να αρχίσουμε, κοίταξε, να κάνουμε μια εκεχηρία. Γιατί σε καιρό κατοχής τα βιβλία πρέπει να κυκλοφορούν ελεύθερα, πρέπει να ενώνονται φωνές όλων των πολιτικών αποχρώσεων. Εκεχηρία σημαίνει ενότητα του λαού, κύριε Τάκη. Αυτό εννοώ. Να τα βρούμε μεταξύ μας και να αγωνιστούμε για μια λύση κοινωνικής σωτηρίας. Αλλά με αυτούς που είναι, με τα μνημόνια, με την Τρόικα, με το φασισμό, με το σκοτάδι, δεν μπορούμε να κάνουμε εκεχηρία. Εξάλλου αυτοί κηρύσσουν τον πόλεμο. Βάλε μια τελεία, δεν έχω άλλο χρόνο, με ειδοποιείο. Κοινωνικής ειρήνης. Σήμερα είναι επιτελάρχης του κοινωνικού πολέμου. Κύριε Τράγκα, δυστυχώς τον πόλεμο τον κηρύσσουν οι άλλοι. Κύριε Ιαννόπουλε, βάλτε μια τελεία, με πιέζει ο καταπιεστικός και εμένα σκηνοθέτης εδώ. Κύριε Ιαννόπουλε, όχι, θα πρέπει κάποια στιγμή να σας δεσμεύσω να έχουμε σε δημόσια θέα μια συνομιλία. Εντάξει, σας ευχαριστώ πάντως που βγήκατε απόψε. Εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ, ήταν μια βραδιά που έπρεπε να αναφερθούμε σε αυτό το θέμα. Να είστε καλά, κύριε Ιαννόπουλε. Ευχαριστώ πολύ. Πριν πάω στον συνήγορο του κυρίου Γιωτόπουλου και πριν πάω ξανά στα κατοχικά, γιατί εδώ έχω τους ανθρώπους, πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα γιατί με κυνηγάει ο κύριος Βελάνης. Μας παρέσυρε ο κύριος Γιαννόπουλος στην κουβέντα. Πάμε.